Θα συνεχίσουμε το μάθημά μας. Βρισκόμαστε στη σελίδα 49 από το βιβλίο της Γενέσεως, κεφάλαιον μη ήτα, και διαβάζουμε σιγά σιγά εδάφιο 49. Μετά δε τα πράγματα ταύτα, είπον προς τον Ιωσήφ, «Ιδού ο πατήρ σου ασθενεί, και έλαβε με θεαυτού τους δύο ιούς αυτού, τον Μανασί και τον Εφραήμ». Αφού λοιπόν ο Ιωσήφ μαθαίνει ότι ο πατέρας του πλέον είναι στα τελευταία του, αποφασίζει, όπως είναι αντιληπτό, να τον επισκεφθεί. Γιατί δεν πάει μόνος του? Παίρνει ό,τι καλύτερο έχει για να του δώσει χαρά. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το έχουμε πάντοτε υπόψη μας. Πρέπει στους γονείς μας, σύμφωνα με το θέλημα του Θεού, να τους δίνουμε χαρά. Βεβαίως, είναι γεγραμμένον τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου, δια να είσαι μακροχρόνιος, να μακροϊδερεύεις επί της γης, για να σου γίνεται καλό. Βέβαια, το τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου δεν σημαίνει ότι θα κάνεις αυτό που σου λένε όταν δεν είναι σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Κάθε άλλο, το αντίθετο. Εμείς θα κάνουμε μόνο αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού. Όποιος μας λέει οτιδήποτε άλλο δεν θα το αποδεχόμεθα. Όμως, τους γονείς μας, τον πατέρα μας, τη μητέρα μας, πρέπει να τους τιμούμε και θα πρέπει να καταβάλουμε κάθε προσπάθεια μέσα στα πλαίσια της Γραφής να τους χαροποιούμε. Ό,τι καλύτερο έχει ο Ιωσήφ, τους δύο γιους του, τους πηγαίνει στον Ιακώβ. Ακριβώς για αυτό το λόγο, για να του δώσει χαρά. Και παίρνει, όπως ξέρουμε, τον Εφραήμ και τον Μανασί. Τι κουβαλάει μαζί του ο Ιωσήφ? Κουβαλάει τα δύο παιδιά του, που ο Κύριος του τα έδωσε στη γη της ταλαιπωρίας. Γι' αυτό το λόγο και οι ονομασίες που έδωσε στα παιδιά του ήταν Μανασής και Εφραήμ, που σημαίνει μια περίπτωση ότι ο Κύριος με αύξησε στη γη της θλίψεώς μου. Άρα λοιπόν εκεί όπου θλίβεσαι, εκεί όπου δοκιμάζεσαι, εκεί θα σε ευλογήσει ο Θεός. Φτάνει να μείνεις και να μην αποσύρεις την εμπιστοσύνη σου στον Κύριο, ανεξάρτητα αν ο καιρός περνάει και ακόμη δεν ενήργησε. Και το δεύτερο είναι ότι ο Κύριος με έκαμε να λησμονήσω πάντα στους πόνους μου που προήλθαν από την οικογένειά μου. Άρα, ο Κύριος σε εκείνους οι οποίοι επιμένουν να είναι αγκιστρωμένοι σε Αυτόν και μόνο σε Αυτόν, με υπομονή, θα τους παρηγορήσει με έναν τέτοιο τρόπο, ώστε θα είναι ανεκλάλητος. Γιατί δεν υπάρχει άνθρωπος, αδέλφια, αγαπητά, που να αφιέρωσε τη ζωή του, να αφιέρωσε όμως τη ζωή του στο Χριστό, στο Θεό, και ο Θεός τελικά την αρμόδιο ημέρα, γιατί εκείνος ξέρει την ακριβή ημέρα, την καλύτερη στιγμή, να μην τον αντίμιψε κατά τρόπο απερίγραπτο. Είναι τόσο έντονες οι ενέργειες του Θεού που κάνει στις ζωές των ανθρώπων, των πιστών Του, των αφιερωμένων, ώστε τους κάνει να λησμονήσουν πόνους, οι οποίες είναι μεγάλες πληγές μέσα στην ψυχή τους. Δεν είναι εύκολο πράγμα να λησμονήσεις ότι τα αδέρφια σου σε πούλησαν. Ούτε είναι εύκολο να λησμονήσεις ότι είδες κάποια ενύπνοια και από εκείνη την ημέρα η ζωή σου πάει από το κακό στο χειρότερο και έφτασε στο σημείο να είσαι στην εσωτέρα φυλακή. Ξεχνιούνται αυτά? Λησμονιόνται? Εάν ο Θεός ενεργήσει και επισκεφθεί, και αυτά λησμονιόνται και γίνονται αιτία μεγαλύτερας ευλογίας. Σε εκείνους όμως που μένουν. Πήρε λοιπόν αυτά τα οποία ο Θεός του χάρισε, τα παιδιά του, για να δώσει χαρά στον πατέρα του, τον Ιακώβ, ο οποίος είναι στα τελευταία του. Και απήγγειλαν προς τον Ιακώβ λέγοντες, «Ιδού ο Υιός σου Ιωσήφ έρχεται προσέ, και αναλαβών δύναμην ο Ισραήλ εκάθισεν επί την κλίνην». Και απήγγειλαν προς τον Ιακώβ λέγοντες, «Ιδού ο Υιός σου ο Ιωσήφ έρχεται προσέ». Και με αυτή την πληροφορία
ο κατάκητος Ιακώβ, ο οποίος δεν μπορεί να σαλέψει, παίρνει δύναμη. Βλέπεις πόσο σημαντικό πράγμα είναι να προσπαθείς εκείνον που αγαπάς, αλλά και κάθε άνθρωπο, να τον χαροποιήσεις με πληροφορίες αγαθές. Άκουσε ο Ιακώβ ότι έρχεται ο Ιωσήφ και τα εγγόνια του και ξαφνικά ανέκτησε τις δυνάμεις του. Άρα λοιπόν εκείνο το οποίο μας βοηθάει να ανακτήσουμε τις δυνάμεις μας κατά πρώτον είναι η αληθινή πληροφόρηση. Εδώ λοιπόν είναι που ο άνθρωπος πρέπει να εξητάει τον Κύριο πληρούμενος Πνεύματος Αγίου. Λέει στις παροιμίες, «Ως ποτήριον ψυχρού ύδατος, εις ψυχήν διψώσα, είναι οι αγαθές αγγελίες από μακρινής γης». Τον ουρανό δηλαδή. Και αυτές τις αγγελίες από τη μακρινή γη, από τα άδυτα του Θεού, ο μόνος που μπορεί να τις φέρει κάτω στη γη και να τις υψώσει στο κέντρο της καρδιάς του ανθρώπου είναι ο Παράκλητος, το Πνεύμα της Αληθείας. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Διότι το Πνεύμα το Άγιο, λέγει η Γραφή, ερευνά τα βάθη του Θεού και από εκεί θα πάρει για να δώσει. Άρα, όσο πονεμένος συναισθηματικά ή και σωματικά ακόμη, αν είναι κάποιος, εάν έχει αληθινή πληροφόρηση Πνεύματος Αγίου, παίρνει κουράγιο, ανακτά τις δυνάμεις του. Όμως ο Ιακώβ δεν ανέκτησε τις δυνάμεις του μόνον από την ευχάριστη πληροφορία την οποία έλαβε. Λέει στη συνέχεια, «Ο Υιός σου, ο Ιωσήφ έρχεται προς σε και αναλαβών δύναμην ο Ισραήλ εκάθισε επί την κλίνην». Αυτό σημαίνει ότι πέραν της δύναμης που δίνει η χαρμόσυνη πληροφορία, δύναμη επίσης στον άνθρωπο δίνει εάν ο ίδιος έχει να δώσει Λόγο Θεού. Εάν κάποιος έχει Λόγο Θεού, εάν κάποιος έχει πράγματα να πει για να βοηθήσει, τότε και αυτός σηκώνεται και από την ασθένειά του και από το όποιο προσωπικό, οικογενειακό βάρος που έχει, γιατί τον βαστάζει ο Λόγος. Πόσο σπουδαίο πράγμα είναι να έχουμε Λόγο Θεού μέσα μας. Γι' αυτό ο Απόστολος Παύλος λέει ότι ήθε να κατοικεί μέσα σας ο Λόγος του Θεού, πλουσίος, με τα πάσης σοφίας. Ο Λόγος του Θεού να κατοικεί μέσα σας, τίποτε άλλο. Ο Λόγος του Θεού να κατοικεί μέσα σας πλουσίος. Γιατί και στην προς Εβραίους επιστολή θα πει ότι όλοι οι οικουμένοι, όλο το σύμπαν βαστάζονται από το Λόγο της δυνάμεως αυτού. Άρα, εάν κάποιος έχει Λόγο Θεού μέσα του και έχει και διάθεση να τον δώσει για να οικοδομήσει, για να βοηθήσει, όχι για να διδάξει, αυτός θα πάρει δύναμη και σωματική και ψυχολογική και πνευματική. Πράγμα το οποίο βλέπουμε εδώ ότι συμβαίνει στο γέροντα Ιακώβ, πρέπει να είναι 120 χρονών, κάπου εκεί πρέπει να είναι, και ο οποίος έχει αμαυρωμένους τους οφθαλμούς. Παρ' όλα αυτά, οι ανθρώπινες αδυναμίες του σώματος δεν εμποδίζουν καθόλου το Θεό να ενεργεί στο σκεύος ενός τέτοιου ανθρώπου, αφιερωμένου δούλου του Θεού. Και είπεν ο Ιακώβ προς τον Ιωσήφ, «Ο Θεός ο Παντοδύναμος εφάνει εις εμέ εν λούζ εν τη γη Χαναάν και με ευλόγησε». Αυτό σημαίνει ότι ο Ιακώβ λαλεί προς τον Ιωσήφ για ένα λόγο. Θέλει να τον κάνει κοινωνό της προσωπικής του πείρας. Θέλει να του πει κάτι που και ο ίδιος γνωρίζει, αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία. Διότι ναι μεν ο Ιωσήφ ξέρει ότι ο Θεός είναι ζωντανός, λέτε να μην το ξέρει. Αλλά ο Ιακώβ, σαν άνθρωπος του Θεού, ξέρει ότι και αυτοί που ξέρουν έχουν ανάγκη προτροπών. Δεν έχει την παρουσία του Θεού Ιωσήφ, την έχει. Περίμενε από τον πατέρα του τον Ιακώβ να του το πει, ότι ο Θεός είναι ζωντανός και εφάνει σε με. Είχε ανάγκη τον Ιακώβ να ακούσει
ότι ο Θεός επισκέπτεται τον άνθρωπο? Δεν τον είχε επισκεφτεί ποτέ εκείνον? Και όμως, και ο Ιακώβ δεν συστέλλεται να του το πει και ο Ιωσήφ δεν βαριέται να ακούσει. Γιατί? Διότι και οι διακονίες πρέπει να επιμένονται και τα χαρίσματα πρέπει να επιμένονται. Γιατί πάντοτε υπάρχει κάποιος ο οποίος ξέρει περισσότερα από μας, ακόμη κι αν εμάς ο Θεός μας έχει κάνει πρωθυπουργούς. Ο Ιακώβ τι είναι? Ένας γυρεός άνθρωπος. Ο Ιωσήφ τι είναι? Αντί του Φαραώ. Πώς δεν του λέει μάθημα θα μου κάνεις? Ιδού το έργο μου. Είναι ο πατέρας του. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι ο Ιωσήφ είναι Άγιος. Και ένας Άγιος δέχεται συμβουλές. Ένας Άγιος είναι εις θέση να αναγνωρίσει απέναντί του έναν Άγιο πιο Άγιο από τον ίδιον. Δεν τον τυφλώνει η προσωπική του επιτυχία, ούτε η ευλογία του Θεού γίνεται αιτία να επαρθεί. Πράγμα το οποίο είναι εξαιρετικά επικίνδυνο και εύκολο να συμβεί στον άνθρωπο εάν δεν προσέξει. Βλέπει μπροστά του έναν γέροντα, τον πατέρα του. Πόσο μεγάλο πράγμα είναι να σέβεται κανείς τον πατέρα του όταν αυτός ιδιαίτερος είναι άνθρωπος του Θεού. Θα μου πεις αν δεν είναι, πάλι θα τον σέβεται, αλλά δεν μπορεί να τον λαμβάνει υπόψη του. Θα τον υπηρετήσει, αλλά δεν μπορεί να τον λαμβάνει υπόψη του. Θα λαμβάνεις υπόψη σου τον πατέρα σου όταν είναι εν Αγίο Πνεύματι. Όταν δεν είναι, απλά θα τον υπηρετείς και δεν θα ακούς ούτε μια κουβέντα από ό,τι σου λέει. Αυτή είναι η αλήθεια. Πρέπει να είναι άνθρωπος που να έχει λόγο Θεού, προτροπή Θεού. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι ο Ιωσήφ ακούει τον πολιό γέροντα πατέρα του να του μεταφέρει μία προσωπική του εμπειρία, την οποία και εκείνος την έχει γευθεί προσωπικά. Αλλά οι άνθρωποι του Θεού, όσες πείρες και αν έχουν προσωπικές, δεν χάνουν ποτέ την ευκαιρία να ακούσουν εμπειρίες των άλλων. Τους αρέσει. Αυτή είναι η τροφή τους. Δεν λέει εμένα με επισκέπτηκε ο Θεός και αφού εγώ έχω προσωπική εμπειρία, τι να την ακούσω τη δική σου? Όχι. Ίσα-ίσα αυτοί που έχουν γευθεί τη χάρη του Θεού, αν ποθούν κάτι να ακούσουν, είναι τις εμπειρίες του Θεού στη ζωή των άλλων, πολλό δε μάλλον των οικιακών τους. Και είπε προς εμέ, «Ιδού εγώ θέλω σε αυξήσει και θέλω σε πληθύνει και θέλω σε καταστήσει εις πλήθος λαών και θέλω δώσει την γην ταύτην εις το σπέρμα σου μετά σε παντοτινήν ιδιοκτησίαν». Αφού λοιπόν στο 3 εδάφιο του είπε ότι «εφάνει εις εμέ εν λούς και με ευλόγησε», άρα ο Θεός γίνεται ορατός με έναν τρόπο όμως που μπορεί να αντέξει ο άνθρωπος. Δεν μπορεί ο Θεός να γίνει ορατός κατά τη φύση του, κατά την ουσία του, διότι ποιος είδε κανείς τον Θεό και άντεξε και έζησε. Όμως γίνεται ορατός δια των ενεργειών του, δια της παρουσίας του, δια της νεφέλης του, δια του γνώφου, δια της στήλης πυρός, με διαφόρους τρόπους που ο άνθρωπος μπορεί να αντέξει, αλλά γίνεται ορατός ο Θεός, κατά συγκατάβαση και κατά μέρος, και τον ευλόγησε. Με ποιον τρόπο τον ευλόγησε? Είπε προς εμέ. Άρα, δεν είναι μόνο ότι ο Θεός φανερώνει τη δόξα Του, αλλά έχουμε και έναν Θεό ο οποίος μιλάει στον άνθρωπο. Και αυτό θα πρέπει να είναι και η ελπίδα και ο πόθος της πνευματικής μας ζωής. Ο Θεός μιλάει στον άνθρωπο για να μην πλανηθεί. Αυτό θέλω κι εγώ, Κύριε. Όταν βρίσκεται ο άνθρωπος σε αμηχανία, σε διλήμματα, τι να επιλέξει? Με βάση ποια δεδομένα να σταθμίσει την κατάσταση? Με αυτά που φαίνονται? Μα ο Θεός βλέπει αυτά που δεν φαίνονται. Ο Θεός λοιπόν μιλάει στον άνθρωπο και εμείς δεν πρέπει να το αγνοούμε. Πρέπει λοιπόν με κάποιον τρόπο να μας μιλήσει και εμάς. Αυτό πρέπει να είναι το αίτημά μας. Κύριε, μίλησέ μου και κατήφθηνέ με στη δική σου την οδό. Γιατί εγώ έχω περιορισμένο βεληνικές οράσεως. Εσύ όμως είσαι καρδιογνώστης, παντογνώστης και βλέπεις πίσω από τις καταστάσεις. Εγώ βλέπω μόνο το φαινόμενο. Και είπε προς εμέ ο Θεός, δηλαδή μου μίλησε,
και μου είπε ότι ιδού εγώ θέλω σε αυξήσει και θέλω σε πληθύνει και θέλω σε καταστήσει εις πλήθος λαών. Εγώ θα τα κάνω αυτά, εσύ δεν μπορείς. Εσύ όμως μπορείς να κάνεις κάτι συγκεκριμένο, να με ακολουθείς και όπου πηγαίνεις να οικοδομείς θυσιαστήριο. Δηλαδή η ζωή σου, αν θες να ακούς τη φωνή μου, σπούδασε να την κάνεις ένα διαρκές καθημερινό ολοκαύτωμα. Γι' αυτό λέει και ο Απόστολος Παύλος ότι παραστήσατε τα σώματά σας θυσίαν ζώσα. Αγία, ευάρεστο προς τον Θεό, ή της είναι η λογική σας λατρεία, μη συμμορφώνεστε με τον αιώνα τούτο, μη συσχηματίζεστε, λέει το αρχαίο κείμενο, για να μπορείτε να εξετάζετε ποιο είναι το θέλημα του Θεού, το αγαθόν και ευάρεστον και τέλειον. Όταν εμείς λέμε και ο Λόγος του Θεού κραυγάζει κάθε τόσο και το Πνεύμα το Άγιο ομοίως, ότι δεν πρέπει να έχουμε την ίδια μορφή με τους ανθρώπους του κόσμου, δεν μας το λέει αυτό ούτε για να μας καταπιέσει, ούτε γιατί θέλει να μας ταλαιπωρεί, ούτε γιατί αρέσκεται να μας κάνει καψόνια. Όχι. Εάν ο άνθρωπος δεν συνειδητοποιήσει ότι πρέπει να είναι διαφορετικός από τον κόσμο, στο σώμα, στην ψυχή και στο πνεύμα, τότε δεν θα μπορέσει να ακούσει αυτή τη φωνή, δηλαδή δεν θα μπορέσει να διακρίνει ποιο είναι το θέλημα του Θεού. Η εξομοίωση με τον κόσμο και εις ό,τι αφορά τη φρασεολογία και εις ό,τι αφορά την ενδυματολογία και εις ό,τι αφορά τους στόχους, τις επιλογές της ζωής, η εξομοίωση με τον κόσμο αυτό αποστερεί από τον άνθρωπο τη δυνατότητα αναγνώρισης, διάκρισης της φωνής του Θεού. Τον τυφλώνει. Αυτή η εξομοίωση, αυτή η ομοιομορφία. Γι' αυτό το λόγο και ο Κύριος μιλάει στην Εκκλησία Του και τα χαρίσματά Του διενεργούνται μέσα στην Εκκλησία. Γιατί? Διότι η Εκκλησία διαφέρει από τον κόσμο, εάν πράγματι διαφέρει. Γιατί μπορεί και να μην διαφέρει. Αλλά εάν πράγματι διαφέρει, τότε εκεί ενεργούνται εν δυνάμει τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου. Και σε έναν πιστό, ο οποίος διαφέρει ομοίως, κατά αναλογία, με τα πράγματα και τους ανθρώπους του κόσμου, και σε αυτόν ο Θεός ενεργεί εν δυνάμει μέσα στην αδυναμία Του. Άρα λοιπόν δεν είναι θέμα φονταμενταλισμού ή φανατισμού ή οπισθοδομικότητος, είναι θέμα της αναγκαιότητος να εννοήσουμε ότι εάν δεν υπάρξει ανομοιομορφία με τον κόσμο, τότε δεν θα μπορέσει να υπάρξει αναγνώριση της φωνής του Θεού. Και αν δεν ακούω τη φωνή του Θεού, είμαι ως εις των μηδαμινών ανθρώπων. Αδύναμος δηλαδή. Του λέει θα σε ευλογήσω, θα σε αυξήσω, θα σε καταστήσω εις πλήθος λαών. Άρα του μιλάει για το μέλλον. Μόνον αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να ακούσουν για το μέλλον. Και το σπέρμα σου θέλω δώσει σε εις παντοτινήν ιδιοκτησία. Πράγμα που σημαίνει ότι οι υποσχέσεις του Κυρίου, το συμβόλαιο του Θεού δεν είναι ούτε τριετούς, ούτε τεταρτροετούς διαρκείας, ούτε πολυετούς διαρκείας. Είναι διαρκείας μίας ατελευτήτου ζωής, εις αιώνας αιώνων. Παντοτινή ισχύ. Μετά. Τώρα λοιπόν οι δύο Ιησού, οι γεννηθέντες εισέ εν τη γη της Αιγύπτου, πριν εγώ έλθω προς στην Αίγυπτον, είναι οι δικοί μου. Ο Εφραήμ και ο Μανασής θέλουν συνείστε εις εμέ ως ο Ρουβίν και ο Σιμεών. Μάλιστα. Όταν λέει ότι οι δύο γη σου, ο Εφραήμ και ο Μανασί, θα είναι εις εμέ αντί του Ρουβίν και του Σιμεών, αυτό σημαίνει ότι ο Ρουβίν και ο Σιμεών χάνουν την πρωτοτοκία και τη δευτεροτοκία, αντίστοιχα, ο Ρουβίν είναι ο πρώτος, ο Σιμεών είναι ο δεύτερος, και αντί αυτόν την πρωτοτοκία και τη δευτεροτοκία την κερδίζουν οι γη του Ιωσήφ. Γιατί την χάνουν οι Ρουβίν και Σιμεών? Ο Ρουβίν την έχασε διότι εμόλυνε την πατρική κλίνη, πηγαίνοντας με τη θεράπαινα του Ιακώβ τη Βαλά, και άμα πάτε στα προηγούμενα κεφάλαια, δεν θυμάμαι που ακριβώς το λέει το έμαθε αυτό ο Ιακώβ, αλλά δεν μίλησε. Και ο Σιμεών μαζί με τον άλλον το Λεβί ήταν αυτοί που αιματοκύλησαν την οικογένεια του Εμόρ και του Σιχέμ,
γιατί εμιάνθη η δίνα. Βέβαια πήγαν και τη ζήτησαν για να επανορθώσουν το κακό. Εκείνοι όμως, επειδή ήταν σκληροκάρδιοι και κακοί άνθρωποι, έκαναν ένα μεγάλο φωνικό οικογενειακό και βεβαίως όταν κάποιος κινείται στη ζωή του με τέτοια σκληρότητα, κακία και δεν σέβεται τον πατέρα του, μολύνοντας την κλίνη του, αντιλαμβάνεστε ότι χάνει τα πάντα. Τα δε τέκνα σου, όσα γεννήσεις μετά τούτους, θέλουσιν είστε οι δικά σου. Κατά το όνομα των αδελφών αυτών θέλουσι ονομαστεί εν τη κληρονομία αυτών. Εδώ του λέει δηλαδή ότι επειδή οι γη σου Εφραήμ και Μανασί θα αντικαταστήσουν την πρωτοτοκία των Ρουβίν και Σιμεών, η υπόλοιπη γη που θα κάνεις, τα υπόλοιπα παιδιά σου, πέραν του Εφραήμ και του Μανασί, θα λάβουν κληρονομιά από σένα. Ο Εφραήμ όμως και ο Μανασί δεν θα λάβουν κληρονομιά από σένα, αλλά θα λάβουν κληρονομιά απευθείας από μένα. Η κληρονομιά πάει από πατέρα σε ιό και από ιό σε ιό κτλ. Εδώ βλέπουμε ότι ο παππούς κατευθείαν κληρονομείται από τους εγγονούς. Και τούτο γιατί αντικαθίστανται οι δύο Σιμεών και Ρουβίν στην Πατριαρχία. Και τώρα πλέον στις 12 φυλές έχουμε τα ονόματα του Εφραήμ και του Μανασί. Δεν έχουμε, ας πούμε, του Σιμεών, παράδειγμα. Όλα αυτά μας τα λέει για να μας δώσει να καταλάβουμε πόσο σημαντικό πράγμα είναι οι επιλογές του ανθρώπου και η αμετανοησία. Κανένας από αυτούς δεν ζήτησε συγγνώμη. Διότι εμείς ξέρουμε ιδιαιτέρως στην Καινή Διαθήκη ότι εάν ο άνθρωπος μετανοήσει, και στην Παλαιά γινόταν αυτό, πολλό δε μάλλον στην Καινή, μετανοήσει και μεταστρέψει τη γνώμη του και την πορεία του και επανορθώσει το λάθος του και δεν επιμείνει πεισματοδός σε αυτό, ο Θεός και τον συγχωρεί και του δίνει μια νέα ευκαιρία και τον ευωδώνει εάν αλλάξει ρότα. Εάν επανορθώσει το λάθος του, εάν επιμείνει σε αυτό όμως, πεισματοδός, και αν μάλιστα επιμείνει στο λάθος του θεωρώντας ότι το θέλει και ο Θεός, τότε η κατάληξη θα είναι καταστροφική. Ότε δε εγώ ηρχόμην από Παδάν, απέθανεν εις εμέ η Ραχήλ καθοδόν εν τη γη Χαναάν, ενώ δεν έλειπεν ημί λίγον διάστημα δια να φτάσομεν εις Εφραθά. Και έθαψα αυτήν εκεί εν τη οδό της Εφραθά. Αυτή είναι η Βιθλεέμ. Όταν λοιπόν εγώ ερχόμουν από Παδάν, εκεί πέρα, αν θυμάστε, ο Ιακώβ δέχεται άλλη μία θεοφάνεια. Και εκεί του ξαναυπόσχεται πράγματα ο Θεός. Γιατί το έκανε αυτό, ειδικά εκείνη την περίοδο? Του έδωσε δύναμη εξύψους για να μπορέσει να αντέξει τον επερχόμενο χαμό της Ραχήλ, γιατί την αγαπούσε πολύ. Δεν ήξερε ο Ιακώβ ότι θα του μείνει στα χέρια, ότι θα μείνει στη γέννα του Βενιαμίν. Όμως είχε έρθει ο Θεός λίγες μέρες πριν, κατά την πορεία από Παδάν, όπως λέει, εκεί τον επισκέφτεται ο Θεός, τον ενδυναμώνει, τον ενισχύει και γι' αυτό το λόγο μπορεί και αντέχει αυτή την οδυνηρή απώλεια της γυναίκας του τη Ραχήλ, την οποία την υπεραγαπούσε. Γι' αυτήν μάλιστα υποχρεώθηκε και παντρεύτηκε τη Λία, ενώ δεν το ήξερε, του την πασάρανε νυχτερινός, δεν το κατάλαβε και μετά για αυτήν έμεινε άλλα 7 χρόνια για να παντρευτεί την Ραχήλ. Γιατί όταν κάποιος αγαπάει, τότε δέχεται και αδικίες. Αφού λοιπόν γίνεται αυτό, ενώ ερχόμην, λέει, από Παδάν, απέθανε εις εμέ η Ραχήλ καθοδόν εν γη Χαναάν. Αυτό σημαίνει ότι ναι, πράγματι, οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού πληρούνται πνεύματος Αγίου και απολαμβάνουν την παρουσία του Θεού, αλλά υπάρχουν και τα δυσάρεστα συμβάντα, τα οποία στην πραγματικότητα όμως τους καθιστούν ισορροπημένους για να μην επαρθούν. Γιατί λέγει η Γραφή ότι ο Κύριος είναι ο σταθμίζων τας καρδίας. Γιατί μόνο παρουσία, τότε ο άλλος θα νομίσει ότι είναι καρδινάλιος. Απ' την άλλη πλευρά, μόνο ψητά και όχι χόρτα, ο άλλος κινδυνεύει να βουλώσουν οι αρτηρίες από χολυστερίνη και από όλα τα συνεπακόλουθα αυτής της μόνιμης διατροφικής συνήθειας.
ενώ δεν έλειπεν ημίω λίγον διάστημα δια να φτάσουμε εις Εφραθά, έθαψα αυτήν εκεί εν τη οδό της Εφραθά, αυτή είναι η Βιθλεέμ. Και γιατί έπρεπε οπωσδήποτε ο Κύριος να γεννηθεί στη Βιθλεέμ? Γιατί για έναν άγνωστο λόγο, πλην όμως ξεκάθαρο σε εμάς, ο Θεός έχει βαλθεί οπωσδήποτε τόπους οδυνηρούς να τους μετατρέψει σε πηγή ευλογίας. Παράδειγμα, συλλαμβάνεται στην Ιερουσαλήμ, εξευτελίζεται στην Ιερουσαλήμ, σταυρώνεται στην Ιερουσαλήμ και εκχέει το Πνεύμα του Άγιο στην Ιερουσαλήμ και ανασταίνεται στην Ιερουσαλήμ και αναλαμβάνεται από την Ιερουσαλήμ και μας δίνει ραντεβού πάλι στην Ιερουσαλήμ για τη Δευτέρα Παρουσία. Αυτός είναι ο Θεός. Είναι σαν να σου λέει ότι κοίταξε, εκεί που υποφέρεις, εκεί που πονάς, από εκεί που θέλεις να φύγεις, εάν μείνεις εν Χριστώ, θα έρθει η ώρα που θα τα κάνω όλα έναν παράδεισο. Εκεί θα δοξαστώ, εκεί θα δεις τη δύναμή μου, εκεί θα δεις τη δόξα μου. Δόξα Κύριε, ευχαριστούμε τον Θεό. Τι καλός που είναι να μείνουμε όμως, Κύριε, βοήθησέ μας να μείνουμε. Να μείνουμε ένας κοντά στον άλλον και όλοι μαζί δίπλα στο Χριστό. Δεν θα μας αφήσει ο Κύριος. Μετά. Ιδών δε ο Ισραήλ τους ιούς του Ιωσήφ είπε, «Τι είναι συνεούτη?» Δεν βλέπει ο άνθρωπος, είναι ηλικιωμένος. Και είπεν ο Ιωσήφ προς τον πατέρα αυτού, «Ούτι είναι οι ιοί μου, τους οποίους μη έδωκεν ο Θεός εντάφθα». Ο δε είπε, «Φέρε αυτούς παρακαλώ προς εμέ, δια να ευλογήσω αυτούς». Τι υπέροχος που είναι ο Λόγος του Θεού, κάθε εδάφιο είναι θησαυρός. Γι' αυτό το λόγο δεν πρέπει σε καμία περίπτωση, όταν διαβάζουμε το Λόγο του Θεού, τα εδάφια να τα προσπερνούμε επιπολέως, στα πεταχτά. Κάθε εδάφιο έχει μήνυμα. Κοιτάξτε τι λέει. «Και είπεν ο Ιωσήφ προς τον πατέραν αυτού, ούτι, αυτούς που βλέπεις», άρα λοιπόν υπάρχουν αποτελέσματα, δεν μιλάμε για φαντασίες, αυτούς που βλέπεις είναι οι ιοί μου, τους οποίους μη έδωκεν ο Θεός εντάφθα. Τους οποίους μη έδωκεν ο Θεός εντάφθα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αυτούς που βλέπεις δεν είναι δικό μου κατόρθωμα, αλλά είναι η χάρις του Θεού. Και αυτή τη χάρη ο Θεός μου την προσέφερε αυθόνως στη γη αυτή, στη γη της θλίψεως και της ταλαιπωρίας, σε έναν τόπο εις τον οποίον δεν επεθύμησα, ούτε εξεζήτησα ποτέ να πάω. Σε έναν τόπο που αν μου λέγανε από πριν τι θα πέρναγα, εγώ θα έλεγα μακριά και όπου φύγει, φύγει. Εκεί λοιπόν που ταλαιπωρήθηκα, εκεί που υπέφερα, εκεί ο Θεός μου έδωσε. Ο Θεός μου έδωσε. Και όταν ο Θεός δίνει, αδέλφια, ο άνθρωπος λησμονεί πάντα στους πόνους. Αυτή είναι η χάρις του Θεού. Μετά. Ήσαν δε οι οφθαλμοί του Ισραήλ... Όχι. Λέει, ο δε είπε, δεν το διάβασα αυτό, «Φέρε αυτούς παρακαλώ προς εμέ, δια να ευλογήσω αυτούς». Εδώ βλέπουμε έναν άνθρωπο κατάκητο, αλλά μέσα στη χάρη και στην παρουσία του Θεού, πλημμυρισμένος από το Πνεύμα του Θεού. Νιώθει ευλογημένος. Γιατί, αγαπητά αδέλφια, ευλογία σε κάποιον μπορεί να προσφέρει άφθονα μόνο ένας ευλογημένος. Όταν κάποιος εύχεται εγκαρδίως ο Θεός να σε ευλογήσει, είναι ευλογημένος και το λέει. Μπορεί να το πει τυπικά, είναι γιατί του λείπει χάρις και η ευλογία. Μπορεί να το λέει από συνήθεια, του λείπει χάρις. Εκείνος όμως ο οποίος είναι πραγματικά ευλογημένος και τη γεύεται αυτή την ευλογία, αν και κατάκητος, αν και σχεδόν τυφλός, επιθυμεί να δώσει αυτή την ευλογία και στους άλλους. Γιατί όταν κάποιος έχει περίσσευμα μέσα, δεν μπορεί να το κρατήσει για τον εαυτόν του. Εκείνος που έχει περίσσευμα Θεού δεν έχει κανένα ίχνος εγωκεντρισμού και ατομισμού. Θέλει να μοιράζεται. Θέλει να προσφέρει, θέλει να δίνει. Πολλό δε μάλλον όταν τα παιδιά αυτά είναι τα παιδιά που ο Θεός έδωσε στο γιο του τον Ιωσήφ. Ήσαν δε οι οφθαλμοί του Ισραήλ
βαριοποιεί υπό του γύρατος, δεν είναι δύνατο να βλέπει. Και επλησίασεν αυτούς προς αυτόν, και εφίλησεν αυτούς και ενιγκαλίστη αυτούς. Μπράβο, ναι, αμήν. Ήσαν δε οι οφθαλμοί του Ισραήλ βαριοποιοί από του γύρατος, δεν είναι δύνατο να βλέπει. Δεν είναι δύνατο να βλέπει τους ανθρώπους. Αλλά έλα όμως που μπορεί να βλέπει τον Θεό. Μπορεί να έχει αμαυρωμένους τους οφθαλμούς όσον αφορά την επικοινωνία του με το περιβάλλον. Αλλά ποτέ όμως οι οφθαλμοί οι πνευματικοί του δεν σκοτίστηκαν. Και το κυριότερο, αδέλφια, είναι αυτό το οποίο μάλιστα πρέπει να αποφεύγουμε, είναι να μην σκοτιστούν οι οφθαλμοί του νόος μας. Εκεί είναι το μυστικό, εκεί είναι το ζητούμενο. Γι' αυτό ο Παύλος λέει: προσεύχομαι στον ουράνιο Πατέρα να δώσει σε εσάς πνεύμα σοφίας και αποκαλύψεως. Γιατί? Δια να φωτιστούν οι οφθαλμοί του νοός σας. Δηλαδή, να μάθετε δια Πνεύματος Αγίου να διαβάζετε σωστά τις εξελίξεις, τα γεγονότα, να μπορείτε να αντιλαμβάνεστε εκείνα που κρύβονται, αυτά που δεν φαίνονται. Και αυτά ο άνθρωπος μπορεί να τα δει μόνον εάν έχει μέσα του λόγους αληθείας για να μπορεί να έχει νου υγιαίνοντα. Ένας υγιής νους μπορεί να δει. Μπορεί να δει τον Θεό, ένας υγιής νους μπορεί να ακούσει καθαρά τη φωνή του Θεού. Για να είναι υγιής ο νους όμως θα πρέπει να επεξεργάζεται πράγματα υγιή. Εάν λοιπόν ο νους του ανθρώπου είναι προσιλωμένος και εμπαθώς προσκολλημένος σε αυτά που το κοσμικό σύστημα παρέχει, αντιλαμβάνεστε ότι δεν έχει υγιή νόηση, δηλαδή δεν έχει υγιή τρόπο σκέψης. Διότι εκείνα με τα οποία καταγίνεται τον μολύνουν. Εάν όμως ο άνθρωπος έχει προσιλωμένο το νου του στο Λόγο του Θεού και στην μαρτυρία του Πνεύματος του Αγίου, τότε σε αυτή την περίπτωση, μέρα με την ημέρα, χρόνο με το χρόνο, θα είναι εις θέση να βλέπει και να αντιλαμβάνεται πού οδηγεί τα πράγματα ο Θεός και πού τον θέλει ο Θεός. Ιδάλλως θα οδηγηθεί σε μαρασμό και σε γκρέμισμα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι οι οφθαλμοί του Ισραήλ ήταν βαριοποιοί από του γύρατος, δεν είναι δυνατόν να βλέπει, και επλησίασεν ο Ιωσήφ τους γιους του προς αυτόν και ο Ιακώβ εφίλησε αυτούς και ενιγκαλίστη αυτούς. Ένα ευλογημένο τέλος για έναν Άγιο άνθρωπο του Θεού. Κέρδισε την οικογένειά του, κέρδισε τα παιδιά του, τα εγγόνια του και τους έχει όλους δίπλα του λίγο πριν αναχωρήσει για τον Κύριο. Υπάρχει ωραιότερο τέλος. Υπάρχει πιο μακάριο τέλος από αυτό του Ιακώβ. Ένας άνθρωπος όμως, ο οποίος υπέμεινε και αδικίες και για χρόνια πολλά ο Θεός δεν ενεργούσε. Όταν ενήργησε ο Θεός έκαμε θυσιαστήριο και όταν δεν ενεργούσε ο Θεός ποτέ δεν απεμακρύνθη από κοντά του. Υπέστη την οδύνη απώλειας αγαπητών προσώπων όπως η Ραχήλ. Έχασε και τον Ιωσήφ, μην κοιτάτε που τον ξαναβρήκε. Δεν είναι εύκολο πράγμα να θάβεις τη γυναίκα σου και καλά τη γυναίκα σου, αλλά το παιδί σου δεν είναι εύκολα πράγματα αυτά. Και όμως έμεινε μέχρι τέλος και ο Θεός τους χάρισε, όλους τους χάρισε. Μετά. Και είπεν ο Ισραήλ προς τον Ιωσήφ, δεν ήλπιζον να είδω το πρόσωπό σου και ιδού ο Θεός έδειξε εις εμέ και το σπέρμα σου. Ο πλήρης Πνεύματος Αγίου Ιακώβ αγνοούσε μια ολόκληρη ζωή ότι ο Ιωσήφ το παιδί του ζει. Μα δεν είναι πλήρης Πνεύματος Αγίου? Είναι. Και τότε γιατί δεν τα ξέρει. Και ποιος σου είπε εσένα ότι όποιος είναι πλήρης Πνεύματος Αγίου και του μιλάει ο Θεός ότι είναι παντογνώστης? Του μιλάει ο Θεός για συγκεκριμένα θέματα. Για εκείνα που ο Θεός θέλει. Δεν τον καθιστά παντογνώστη, δεν τον καθιστά ανταυτού, αντί του Θεού. Εδώ όμως βγαίνει και ένα άλλο υπέροχο και μοναδικό συμπέρασμα. Ότι τελικά ο Θεός
πρόκειται να εκπλήξει εκείνους που μένουν κοντά του. Λέει, δεν ήλπιζω να είδω το πρόσωπό σου. Σε είχα ξεγράψει. Λέω, αυτό δεν γίνεται. Πάει, τέρμα. Άστον, αυτός χάθηκε, πέθανε. Τέρμα. Τετελεσμένα γεγονότα όμως, αδέλφια, εν Χριστώ δεν υπάρχουν. Δεν ήλπιζα να είδω το πρόσωπό σου. Και ιδού ο Θεός έδειξε εις εμέ και το σπέρμα σου. Αυτό ποιο εδάφιο της Καινής Διαθήκης είναι? Αυτό που λέει, εις δε το δυνάμενον να κάνει υπέρεκ περισσού των όσων ζητείτε ή νοείτε. Όχι εσένα δεν περίμενα να δω, αλλά και εσένα είδα και τα παιδιά σου. Περισσότερα από όσα φανταζόμαστε. Να μείνουμε, αδέλφια, κοντά του και όταν δεν μπορούμε, στην νηστεία και στην προσευχή. Και τέλος πάντων, ακόμη και αν είμαστε σε πτώση, γιατί είμαστε άνθρωποι και πέφτουμε, την πτώση μας μέσα στην Εκκλησία. Και θα μας ελεήσει ο Κύριος. Η χάρις του θα μας σηκώσει. Τι λέει στο Μιχαία? «Μη χαίρε με η εχθράν μου, εάν και έπεσα θέλω σηκωθεί. Θα με σηκώσει εκείνος, γιατί απεφάσισα την Εκκλησία του να την κάνω σπίτι μου, οίκο μου, κατοικητήριό μου». Και εξήγαγεν αυτούς ο Ιωσήφ εκ μέσου των γονάτων αυτού και προσεκίνησεν επιπρόσωπον έως εδάφους. Είναι ευγνώμων ο Ιωσήφ. Και γιατί είναι ευγνώμων και προσκυνάει έως εδάφους? Είναι ευγνώμων στο Θεό γιατί ξέρει ότι η ζωή του Εφραήμ και του Μανασί των παιδιών του ξεκινάει πάρα πολύ καλά, γιατί θα λάβουν την ευλογία από τον παππού τους, τον Ιακώβ, ο οποίος είναι άνθρωπος του Θεού. Είναι μεγάλη υπόθεση να εύχεται για σένα ένας άνθρωπος του Θεού. Βέβαια αυτό από μόνο του δεν αρκεί, όμως στην πραγματικότητα δεν πρέπει να αγνοούμε ότι εάν ένας άνθρωπος αγγιχτεί από το παράδειγμα ενός άλλου ανθρώπου και προσπαθήσει να τον μιμηθεί, και εκείνος θα πάει καλά. Γιατί τελικά τα καλά παραδείγματα κατά Θεόν είναι που μας βοηθούν να βρούμε το δρόμο μας και τελικά να αποκτήσουμε προσωπική σχέση με τον Θεό. Γι' αυτό και μέσα στην Εκκλησία υπάρχουν οι παλαιότεροι αδερφοί, οι δάσκαλοι, οι ποιμένες, οι πρεσβύτεροι, άνθρωποι με εμπειρίες. Μας λένε 2-3 πράγματα από αυτά που έχουν γευθεί εκείνοι. Εμείς προσπαθούμε όσο το δυνατόν να τα μιμηθούμε και μέσα σε αυτή την προσπάθεια έρχεται ο Θεός και μας επισκέπτεται προσωπικά και μας αποκαλύπτει προσωπικά. Και τότε γινόμεθα και εμείς αγωγή επικοινωνίας και κοινωνίας των πραγμάτων αυτών και προς τους άλλους. Λαβών δε αυτούς ο Ιωσήφ αμφωτέρους, τον Εφραήμ εν τη δεξιά αυτού προς την αριστεράν του Ισραήλ και τον Μανασί εν τη αριστερά αυτού προς την δεξιά του Ισραήλ, επλησίασεν εις αυτόν. Σου λέει πρώτα πρέπει να ευλογηθεί ο μεγαλύτερος και μετά ο μικρότερος. Αυτό ήταν το έθιμο της εποχής, αυτή ήταν η σειρά και αυτή είναι και η κοινή λογική. Για να δούμε όμως ότι πολλές φορές η κοινή λογική δεν συμβαδίζει με τη λογική του Θεού, ο οποίος τα βλέπει τα πράγματα διαφορετικά. 14. Και εκτείνας ο Ισραήλ την δεξιά αυτού, επέθεσεν επί την κεφαλήν του Εφραήμ, ως τη Σίτο ο νεότερος. Την δε αριστερά αυτού, επί την κεφαλήν του Μανασί, εναλλάξας τα σχήρας αυτού, διότι ο Μανασής ήταν ο πρωτότοκος. Εναλλάξας τα σχήρας αυτού, δηλαδή αντί τη δεξιά του να τη βάλει στο κεφάλι του μεγαλύτερου, την έβαλε στο κεφάλι του μικρότερου. Γι' αυτό λέει ότι ο Μανασής, διότι ο Μανασής ήταν ο πρωτότοκος. Εδώ τι προκύπτει? Εδώ προκύπτει ότι εκείνος που αποθνίσκει εν Χριστώ, κατά Θεόν, έχει όραση. Έχει καλύτερη όραση, ας είναι τυφλός με τους σωματικούς οφθαλμούς, αλλά έχει καλύτερη όραση από τον οποιοδήποτε πνευματικό άνθρωπο που είναι στην ακμή του σώματός του. Ο Ιωσήφ είναι στην ακμή του σώματός του, είναι νέος, είναι χαριτωμένος από τον Θεό, αλλά όμως δεν βλέπει αυτό που βλέπει ο αποθνίσκον Ιακώβ. Να γιατί ο Κύριος μας καλεί να αποθάνομεν. Όσο πιο πολύ ο άνθρωπος πεθαίνει για τον εαυτόν του και για τον κόσμο, τόσο πιο πολύ καθαρά βλέπει εκείνα που φαίνονται παράδοξα. Έχει άλλη λογική ο άνθρωπος που πεθαίνει εν Χριστώ.
που είναι μέσα στην πληρότητα του Πνεύματος του Αγίου. Γι' αυτό λέει ο Παύλος και τονίζει ότι ο κόσμος εσταυρώθη ως προς εμέ και εγώ εσταυρώθην ως προς τον κόσμο. Γιατί το κάνεις αυτό, Απόστολε Παύλε? Γιατί θέλω να βλέπω. Θέλω να βλέπω από αυτά που δεν φαίνονται. Για να μην κάνω λάθος, να μην πλανηθώ. Μόνον ο αποθνίσκων, γι' αυτό λέει και στην προς Εβραίους, αποθνίσκων ο Ιωσήφ προεφήτευσε περί των ιών αυτού. Μόνον όποιος πεθαίνει για τον εαυτόν του μπορεί να προφητεύσει τα μέλλοντα. Άλλο πράγμα να προτρέπει κάποιος για προτροπή, για οικοδομή και για παρηγορία που είναι μεγάλη υπόθεση. Άλλο πράγμα όμως κάποιος είναι να βλέπει το μέλλον μπροστά του στο πιάτο. Αυτό είναι το κύριο χαρακτηριστικό ενός αποθνίσκοντος πιστού και χριστιανού. Αυτοί βλέπουν καθαρά. Ναι, μετά. Και ευλόγησε τον Ιωσήφ και είπεν: «Ο Θεός έμπροσθεν του οποίου περιεπάτησαν οι πατέρες μου, Αβραάμ και Ισαάκ, ο Θεός ώστις με επίμανεν εκ γεννήσεώς μου έως της ημέρας ταύτης». Ευλόγησε ο Ιωσήφ λοιπόν, ευλόγησε τον Ιωσήφ ο Ιακώβ και είπεν: «Ο Θεός έμπροσθεν του οποίου περιεπάτησαν οι πατέρες μου Αβραάμ και Ισαάκ». Είναι σαν να του λέει Ιωσήφ, εμείς αν θέλουμε να έχουμε πάντοτε την εύνοια του Θεού στη ζωή μας, δεν χρειάζεται να εφεύρουμε νέες συνταγές επιτυχίας. Δεν καλούμεθα εμείς να ανακαλύψουμε τον τροχό ή την Αμερική. Την ανακάλυψαν άλλοι πριν από εμάς την πνευματική ζωή. Στα χνάρια τους θα βαδίσουμε. Αυτοί που στεκόντουσαν μπροστά στον Θεό και ο Θεός τους μιλούσε και τους ευλογούσε, αυτή την πορεία θα τραβήξουμε κι εμείς. Είναι σαν να του λέει. Και ο Θεός ώστις με επίμανε εκ γεννήσεώς μου έως της ημέρας ταύτης. Υπάρχει λοιπόν ένας Θεός, τον οποίον εγώ γνώρισα και ακολούθησα. Αυτός με φρόντιζε πάντοτε. Αυτός με οδηγούσε. Ακόμη και όταν δεν μου μιλούσε με φρόντιζε. Ακόμη και όταν δεν ενεργούσε με οδηγούσε. Ακόμη και όταν δεν άκουγα τη φωνή του με οδηγούσε. Εν αγνία μου. Δεν ήξερα τι έκανε, τι επέτρεπε. Μετά το καταλάβαινα ότι με οδηγούσε. Άρα αδέλφια, όχι σε άνθρωπο η ελπίδα μας ή το στήριγμά μας. Έχουμε ποιμένα. Και όταν λέει ο Δαβίδ, ο Κύριος είναι ο ποιμήν μου, ποιο είναι το αποτέλεσμα? Δεν θέλω στερηθεί ουδενός αγαθού, σε βοσκές χλωερές με οδήγησε και σε ύδατα αναπαύσεως με ανέπαυσε. Αυτό για σένα και για μένα δεν μπορεί να το κάνει κανένας άνθρωπος. Καμία αγάπη, καμία προσκόλληση, καμία ενασχόληση, όσο αθώα και αν είναι, δεν μπορεί να το κάνει. Και μετά το 16. Ο άγγελος, ώστις με ελύτρωσεν εκ πάντων των κακών, να ευλογήσει τα παιδεία ταύτα και να ονομαστεί επ' αυτά το όνομά μου και το όνομα των πατέρων μου, Αβραάμ και Ισαάκ, και να πληθυνθώσει εις πλήθος μέγα επί της γης. Βλέπεις παρησία που έχει ο αδύναμος και τυφλός Ιακώβ, που όμως είναι μέσα στη χάρη του Θεού. Κοιτάξτε τι λέει, με παρησία το λέει, σαν να δίνει εντολή. Ο άγγελος που με λύτρωσε να ευλογήσει τα παιδιά ταύτα. Να ονομαστεί επ' αυτά το όνομά μου και το όνομα των πατέρων μου Αβραάμ και Ισαάκ και να πληθυνθώσιν εις πλήθος μέγα επί της γης. Βλέπεις την εξουσία που έχει ένας αποθνίσκον πιστός. Βλέπεις την εξουσία που έχει ένας αδύνατος κατά τη σάρκα χριστιανός. Γι' αυτό και ο Παύλος λέει, όταν είμαι αδύναμος είμαι δυνατός. Όταν δεν μπορώ να επηρεάσω τις εξελίξεις είμαι δυνατός, γιατί με σκεπάζει η χάρις. Όταν δεν μπορώ να επηρεάσω τα γεγονότα ή τους ανθρώπους, όταν δεν μπορώ να κάνω τίποτα, τότε είμαι δυνατός. Ο Κύριος να μας ευλογεί.